εδώ έχουμε, βάλε εδώ κάτω, τα 6 φακελάκια. Έχουν, παιδιά, αργήσανε λίγο, θα αργήσει λίγο το κουτί, μπορεί να είναι αύριο. Έχουμε 6 φακελάκια, 3 εγώ και 3 ο Χρήστος. Ωραία, άνοιγε πρώτος. Ο ένας, ένα ο άλλος. Ωραία, άσε εδώ τις κάρτες. Ωραία, Θα αφήσεις εδώ αφήνουμε τις τις κάρτες. κάρτες. Βλέπω κάτι χρυσό. Δεν είναι χρυσό, οπότε άνοιξε το μία ώρα, λέγε. Ωραία, βάλε κάτω τις κάρτες. Εδώ έχω... Πρώτη είναι αυτή εδώ. Έχω μια Fans μπλε. favorite. Μια μπλε. Μπλε fans favorite. Αυτή εδώ. Βινίσιους μετά μια καλή κάρτα. Γιατί δεν φαίνεται. Και μια πάρα πολύ καλή κάρτα, 258. Μην νοιάζει, κάτσε να βρίσκω τη fans favorite. Μετά τη Vinicius. Πού είναι η Vinicius? Vinicius απλή. Γιατί δεν έχεις την κάτσα? Και... ποιος είναι αυτός? Ο Φερνάντες. Εδώ. Νάτος, Φερνάντες. Πάμε, άνοιξε και το επόμενο. Εγώ το επόμενο. Τι αντικετάλντρε. Τώρα ανοίγουμε, δεν έχει χρυσή μέσα. Ωραία. Μόνο έχει momentum. Momentum όντως. Ωραία. Ποιο αυτή, ο Γκριμάλντο. Θυμάμαι που το λέγεται. 243. Γκριμάλντο. Πετύχαμε Ορτέγκα του Ολυμπιακού. Ωραία, στην κάτω. Και τώρα θα ανοίξουμε το τελευταίο πακέτο το δικό μου. Titan. Πού είναι το δικό μου? Εδώ είναι. Αυτή εδώ. Μετά θα πάρεις εσύ την κάμερα. Ωραία. Ορτέγκα. Ωραία, ανοίγω την τελευταία. Αυτό. Και οι δύο και οι τρεις απλές που δείξαμε την Ορτέγκα. Ωραία, θέλω να δεις, να το κάνω. Δείξτε το πακέτο. Δείξε. Το ανοίγω. Έχει βάλει το χέρι σου μπροστά, Άστε κάτω. Έχει. Βλέπεις κάτι χρυσό? Όχι. Ωραία, πρώτη. Αυτή εδώ. Titan. Έχω βρει τα Titan. Ποιος είναι? Ο Κοκ. Αντερμπή, κάτι τέτοιο. Το Σέρμπι λέγεται. Εντάξει ρε φίλε. Το πακέτο που είναι. Δεν έχεις άλλο πακέτο. Εσύ τώρα ανοίγεις. Φέρε την κάμερα. Ωραία, έλα πάμε. Μην βάζεις το χέρι. Πάμε Χρήστα, πάμε. Άνοιξε εδώ. Είμαι πλάκας. Τίποτα. Ωραία, πάμε παιδιά. Ανοίγει το πακέτο. Ας το κάτω. Μην έχουμε από το πρώτο. Στο τέλος. Έχουμε golden baller, παιδιά. Golden baller. Δείτε. Golden baller. Ελπίζω να είναι Ρονάλντο, κάτι τέτοιο. Άλβαρες. Άσε κάτω τις κάρτες. Ωραία. Εδώ έχουμε αυτόν. Fans favorite. Δεν καταλαβαίνω το όνομά του. Ουρσντάν. Καλύτερα να πηγαίνει. Και φαντάσου και momentum. Φαντάζεσαι, φαίνεται. Δεν φαίνεται ρε. Ρε, μήπως δεν έχεις και πολύ άχρηστες κάρτες. Μπρο είναι οι απλές. Το άλλο αυτός έσβησε το τσάβιλι. Όντως, αλλά δεν είναι. Αλλά γέρνω έτσι. Τελευταία κάρτα. Δεν την είδες, Ποιος είναι? Για να δω, για δείξεις την κάμερα. Μερίνο, κάτι τέτοιο. Ναι, Μερίνο. Ωραία, άκουμε. Θα γυρίσεις την κάμερα και μετά θα τη δεις εσύ. Έλα ρε φίλε! Ποια είναι, για δείξε. Μοχάμεντ Σαλάχ. Την έχεις, Ναι, την έχω. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Να, κοίτα. Πού είναι η Μοχάμεντ Σαλάχ? Την έχει. Όχι, πού είναι? Αυτές είναι δύο να διπλή. Να κάνουμε εκεί πέρα ένα Μοχάμεντ Σαλάχ. Ναι, μπρο, ναι. Πάμε και στα τελευταία δύο που δεν θα έχουν golden baller. Όποιος θέλει giveaway, κάνει subscribe, γράφει τι θέλω. άκουμε. Θα κάνετε ένα σχόλιο. Οκ. Ό,τι να είναι. Κόκκινο. Όχι, βασικά γράφει στα σχόλια. Θέλω Σαλάχ. Πρέπει να έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι και θα... Και live. Και σε 2 μέρες, σε αύριο θα δούμε τι θα γίνει. Μπορεί να πάρουμε και κουτί. Δεν ξέρουμε. Λαμίν, Γιαμάλ, fans favorite, η απλή fans favorite, Βιλαβή, άσπρη. Κόκκινη. Κόκκινη, εντάξει. Ο Βίρτς. Το Βέρτς. Βίρτς λέγεται. Το ίδιο πράγμα είναι. Ωραία, συνέχισε. Μία του Ρόντρι. Για να δω. Κόπα Αμέρικα.
λιοντάρι. Δείξε λίγο εδώ 2-3. 10 γραμμ. Τίποτα ρε, μην κοιτάς. Τι να κοιτάξω. Τίποτα. Ωραία, εδώ είναι οι απλές. Να τις αφήσω να μην τις κοιτάνε. Τώρα τις απλές. Μην τις άφερεις τις απλές, δεν θέλουν τα παιδιά. Δεν πειράζει. Δεν θέλουμε απλές ρε. Μα τους έχουν πετύχει αυτό 50 λεπτά αυτές. Τώρα τελευταίο πακέτο. Άρα στους 100 subscribers θα δείξουμε την board του Χρήστου. Όχι. Γιατί νομίζω ότι δεν ξέρουν ακόμα τι μόνη μου. Σας έχει δείξει τι φάτσα. Περίμενε να φέρω μία. Ωραία chat. Δεν ξέρω πολύ από κάρτες εγώ. Εγώ το έμαθα τις κάρτες και τέτοια. Κάνε κάτι! Τι. Να κάνει αυτή κάτι! Να κάνει! Τι είναι αυτό. Να κάνει! Σαν έχετε δείτε τις κάρτες. Τι είναι αυτό. Μου τις είχε φέρει ο Βασίλης, απλά να ξέρετε. Θα τη βάλουμε δίπλα έτσι. Δεν θα πω κάτι. Πάμε. Δεν υπάρχει άλλος Βασίλης, το ξέρω. Ωραία, αυτός εδώ Δεν βλέπω. Δεν έχει golden ball, Δεν αλλά ξέρω. μπορεί καμία momentum. δεν ξέρω άμα είναι καλή η κάρτα. Λέει άμα δεν έχει duplicate. Βλέπω, νομίζω δεν την έχω αυτή την τριγωνική κάρτα. Άσε να βγούμε και λίγο τις απλές. Ρε, απλές κάνουν 50 λεπτά το πολύ. Δείξε λίγο την καλή, δείξε λίγο καμιά καλή. Άγιαξ. Αυτή στο FIFA μου, να ξέρετε θα ανέβει και FIFA βίντεο. Θα παίζουμε με ρομποτάκι γιατί δεν έχουμε έχουμε άλλο άτομο για κάμερα. Αυτή εδώ του Άγιαξ. Ναι. Η Dominator Τώρα συνέχισε. και τριγωνική στο τέλος. Ο Ράις είναι, αλλά εντάξει. Ωραία, για να δω το Ράις. Σαλιμπά. Δείξε λίγο στην κάμερα το Ράις. Εντάξει, ο Σαλιμπά δεν είναι. Ο Ράις στην κάμερα. Θέλουμε. Ωραία, πόσο είναι. 277. Ωραία. Αυτό ήταν chat το Όχι, μην βίντεο. το κλείσεις. Ωραία. Γιατί τσάντρευε, είναι live. Ωραία, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Θα κάνουμε giveaway Όλοι. στους 1000 αυτή την κάρτα. Τη μέση, ρε. Ναι, ωραία, αλλά στους 10.000 Κάνε άκρη. θα κάνουμε όλες τις momentum, τις χρυσές και τα πάντα. Να, θα κάνουμε τη μέση. Ναι, στο τέλος θα κάνουμε Όλο το άλμπουμ και αυτή θα κάνουμε. Και αυτή. Sorry. Αντιρονάλντο, 301. Τσάντα, έχετε δει. Οι χρυσές κανονικά δεν είναι 300. Αυτές είναι χρυσές και είναι 300. Σαν την κουβάρα της Τσάντα, χίλια. έχετε δει κατά κάρτα 302, γιατί πολύ χρήστα θέλω ανταλλαγή. Ναι, 302 δεν υπάρχει. Υπάρχει μέχρι 301 και την Invincible 303. Ωραία, εντάξει, κλείσε το βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Καλή. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Θα βγει κι άλλο βίντεο σήμερα. Νομίζω με... Ποιος είναι κλανιάρης. Θα το κλείσει και δεν πάω. Ωραία. Θα γεμίσουμε σήμερα και τα άλλα δύο κουτιά που είχα πει στο άλλο βίντεο. Αυτά δύο. Ωραία, και αυτή μπορεί να δώσουμε. Όχι την Invincible, είχα κάνει 500 χρόνια να την βρω. Τι είναι αυτό, momentum Θα Invincible. γεμίσουμε αυτό το κουτάκι και αυτό το κουτάκι στο άλλο. Τι είναι αυτό, βίντεο. momentum Θα Invincible. βγει σήμερα. Τι? Τι είναι αυτή η κάρτα. Η Invincible του 26 είναι ίδια με αυτή, αλλά έχει πολλούς παίκτες. Είναι Μαρτίνez. Αυτά, παιδιά, εδώ η Σαλάχ που πετύχαμε, που ο Γιάννης δεν είχε μεγάλη άβρα επειδή είναι και αυτές. Είπε και γι' αυτό, ρε. Γεια σας, παιδιά. Καλά είμαι στο επόμενο. Αυτό είναι ανοιχτό παπελάκι. Ανοιχτό είναι, ρε. Sorry, παιδιά. Κλείς το, Γεια σας. Σήμερα θα βγει άλλο ένα βίντεο. Όχι σήμερα. Σήμερα θα γεμίσω και τα δύο κουτάκια. Να, τα έδειξα. Άντε, για ξαναδείξεις. Παιδιά, έχουμε... Έχει τελειώσει μια ώρα το βίντεο, να το κλείσεις. Άντε, γεια σας, παιδιά. Να κάνετε like και subscribe. Μην το λέω δεύτερη φορά. Γεια σας.